Μπέτι, πόσα λεφτά χάλασες, αγόρασες όλο το σούπερ μάρκετ. Κάνεις λάθος, Ρόκι, έτσι κάνει η οικονομία. Ψώνισα για όλο το μήνα. Ποιο μήνα, εσύ ψώνισες για όλο το χρόνο. Έλα, τα παραλές τώρα. Ναι, αφού... Χαίρετε. Τι κάνεις τα ρούσα. Α, πάλι εσύ. Τι θες, να καθαρίσω το παράθυρο, να σου δώσω μια εικόνα ή να μου δώσεις τσάμπελα νόμισμα. Τι χαριτωμένο. Τι να σου πω, είναι μεγάλος κατεργάρης αυτός. Πόσο χρόνο είσαι τα ρούσα. 8. Θα μου δώσεις λεφτά. Ναι, τώρα. Πάρε. Ευχαριστώ, κύριε. Γεια. Γεια. Γιατί του έδωσες λεφτά, δεν το ξέρεις ότι δεν τον ωφελείς έτσι. Το ξέρω, αλλά είδες πόσο ευτυχισμένος έφυγε. Σταματήστε επιτέλους, αν έρθει η μητέρα σου θα σε σκοτώσει. Μαρία, αφού έφυγαν και 2 μέρες, αποκλείεται να γυρίσει. Ναι, αλλά ξέρεις ότι η μητέρα σου μπορεί να γυρίσει οποιαδήποτε στιγμή. Μόνη σου το είπες, Μαρία, είναι η μαμά μου και αυτό είναι το σπίτι μου. Και αν θέλω να κάνω πρόβα με το συγκρότημά μου, θα το κάνω. Ναι! Ναι, κάνω ό,τι θέλεις, αλλά αν γυρίσει η κυρία θα σας φάξει όλους. Μαρία, εσύ μην ανησυχείς και πήγαινε να μας φτιάξεις μερικά σάντουιτς. Όπου να είναι θα έρθουν και οι υπόλοιποι. Θα έρθουν κι άλλοι? Φυσικά. Το συγκρότημα χρειάζεται κοινό, ή όχι? Κι εγώ χρειάζομαι ξεκούραση, Θεέ μου. Γεια σας! Γεια. Ήρθαμε, αλλά αν δεν παίξετε τραγούδια του Ρίκι Μάρτιν, εμείς θα φύγουμε. Άκου, Μπέτι, άκου. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Για λέγε. Άκου, αν ψάχνετε τον άντρα της ζωής σας και είστε 30-40 χρονών, μπορείτε να μου γράψετε. Θέλει να του γράψουμε, λέει. Για λέγε. Έχω αυτοκίνητο, είμαι όμορφος, μ' αρέσει κλασική μουσική και να κάνω βόλτες με το ποδήλατο. Δεν του κάνω εγώ αυτού του τύπου. Γιατί, είσαι πάνω από 40? Όχι, δεν έχω ποδήλατο. Εκτός αυτού, δεν το πιστεύω ότι υπάρχουν τύποι που πιστεύουν ότι μπορούν να βρουν σύντροφο. Τουλάχιστον αυτοί κάνουν κάτι. Ενώ εμείς, Εμείς τι? Δεν θα ήθελες να έχεις κι εσύ ένα σύντροφο, έτσι, Μπέντι, ούτε στον ύπνο μου. Πού να βρεθεί άντρας, Πες μου, πώς είναι ο ιδανικός άντρας για σένα, Ο ιδανικός άντρας? Λοιπόν, δεν ζητάω και πάρα πολλά. Θέλω να είναι έντιμος και εργατικός. Να είναι ωραίος τύπος. Και φυσικά, να αγαπάει τον Γκάροτ. Πού πας? Α, ναι. Ναι. Αχα. Α, τι μου λες? Ώστε ότι οι ατρόμητοι έχουν καιρό ξυγκρότημα. Ποιος είναι ο Γκαστόν? Παίζει κι αυτός. Ναι. Α, είναι το παιδί με τα σγουρά μαλλιά, ο γιος της Ψιλομύτας. Και θα πας στο σπίτι του? Σ' αρέσει το ροκ? Να περάσεις καλά. Για, πήγαινε, πήγαινε. Την Καρμενσίτα. Ναι, Γκαστόν, την Καρμενσίτα. Πρέπει να τη διώξεις. Μα γιατί? Το ξέρεις ότι η μαμά δεν θέλει εδώ την κόρη της υπηρέτριας. Ω, Λουτσιάνα, μην με πρίζεις με αυτά. Πολύ καλά, αφού δεν το κάνεις εσύ, θα το κάνω εγώ. Καρμενσίτα. Ναι. Γιατί δεν πας στην κουζίνα να βοηθήσεις τη μαμά σου? Ζήτησε να πάω. Όχι, αλλά εκείνη η θέση σου. Αν τη διώξεις, θα φύγουμε όλες. Ναι, όλες. Τι λες? Έλα, λοιπόν, παίζετε, πάμε. Αντιπαίξτε. Παίξτε, έλα, πάμε. Για αυτό. Έλα. Έλα, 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 πάμε, παιδιά. Δεν έχετε ψωμιά. Τι πέταξε, έλα, έλα, τι πέταξε. Έλα, λοιπόν, κάρτα, πάμε, πάμε. Εγώ θέλω κάρτα όμως. Όχι. Δεν είναι δυνατόν. Έλα, παίξτε. Όχι, μα είναι χάλια σου. Όχι, έλα, μου, γιατί αφού τους κερδίζουμε. Μα τι κερδίζουμε, εδώ δεν χρειάζομαι κάρτα. Θέλω Αρτούρο, και άλλη κάρτα. Θα πάρεις άλλη κάρτα. Εγώ όχι, είμαι εντάξει με αυτά. Ωραία, δείξ' τα. Πάμε, πάμε. Έχω 29. Στο είπα, είδες που στο είπα. Εγώ έχω 30, κοίτα. Μα ναι, είσαι μεγάλος παίκτης, φίλε. Μπράβο, αυτό είναι χτύπημα. Αυτό είναι χτύπημα. Ποιο χτύπημα, βούλωστο, γιατί θα σε χτυπήσω εγώ τώρα. Κύριε Αρτούρο, πρέπει να μάθετε και να χάνετε. Λοιπόν, εγώ φεύγω, παιδιά. Πού πας? Έλα να παίξουμε άλλη μια παρτίδα, φοβάσαι? Όχι, τι να φοβηθώ. Φοβάμαι μόνο ότι θα κοιμηθώ, είμαι πτώμα. Όχι, πτώματα είναι αυτοί οι δύο. Με όλο το σεβασμό, κύριε Αρτούρο. Γεια σας, παιδιά. Γεια. Μα τι κάνετε εδώ, δεν πήγατε να ακούσετε την ορχήστρα στο σπίτι του Γκαστόν? Ορχήστρα?
Ναι. Πού ζεις, κύριε Λουτσέρο, συγκρότημα λέγεται. Και τι έγινε, το ίδιο είναι. Τι θέλετε εδώ? Θέλουμε να σας κάνουμε μια ερώτηση. Ναι. Ναι, κύριε Λουτσέρο, μια προσωπική ερώτηση. Προσωπική? Ναι. Εσάς. Ναι. Σας αρέσουν οι γυναίκες? Τι ζω που είσαι, χοντρέ. Θέλαμε να μας πείτε ποια είναι η ιδανική γυναίκα για σας. Εγώ δεν έχω καμιά σχέση. Δεν είπα τίποτα. Λοιπόν, παιδιά, σας άρεσε? Τέλειο, Καστόν. Ναι, ο τέλειος τρόπος για να κουβαθείς. Αυτός αθόρυβος τρυπάει τα αυτιά μου. Ναι, ο μόνος που δεν έχει πρόβλημα είναι ο Ρομπερτίτο. Ας τον, Καστόν. Μην τον παίρνεις σοβαρά, γιατί αυτός δεν έχει μουσικό αυτή για να κρίνει. Μην με προσβάλλεις, εντάξει. Δηλαδή, γιατί εγώ δεν έχω μουσικό αυτή? Γεια. Γεια. Τι έγινε, παιδιά, εσείς δεν έχετε ρολόι? Τι, τελείωσε η παράσταση? Ναι, φυσικά. Ναι, επίτηδες το κάναμε. Περιμέναμε στη γωνία και όταν σταμάτησε ο θόρυβος, τότε ήρθαμε κι εμείς. Γελάσαμε. Λοιπόν, τώρα που είμαστε όλοι μαζί, πρέπει να πάρουμε μια απόφαση. Τι θα αποφασίσουμε? Ο Ρατ και εγώ μιλήσαμε με τον κύριο Λουτσέρο. Το ρωτήσαμε ποια είναι η ιδανική γυναίκα για αυτόν. Και τι είπε? Ως πέταξε έξω. Φυσικά. Μα πώς ασκόλησε αυτή η ανοησία? Ποια ανοησία? Τι εννοείς? Ψάχνουμε γυναίκα για τον κύριο Λουτσέρο. Πολύ αστείο. Θα σας βοηθήσουμε. Τι να κάνουμε? Δεν ακούσατε. Πρέπει να βρούμε μια γυναίκα. Ωραία. Και πού θα βρούμε μια γυναίκα? Μπορούμε να βάλουμε αγγελία στις εφημερίδες ή στα περιοδικά. Όχι, όχι. Το βρήκα. Θα βάλουμε αγγελία στο ραδιόφωνο, παιδιά. Περιμένετε, παιδιά. Νομίζω ότι το βρήκα. Η μαμά μου. Η μαμά σου. Αλήθεια, παιδί μου, είσαι πολύ τυχερή που βρήκες αυτόν τον άντρα. Ακόμα σου στέλνει λουλούδια. Από ό,τι θυμάμαι, και ο μπαμπάς σου έστελνε λουλούδια. Ναι, για να τον συγχωρήσω. Ξέρεις πόσες φορές τον έπιασα στα πράσα? Σε παρακαλώ, μη μου τα θυμίζεις αυτά τώρα. Είναι πολύ ωραία λουλούδια και πολύ ακριβά. Όπως αυτά που μου έστελναν στις πρεμιέρες. Δεν τα έστελναν σε σένα, μαμά, τα έστελναν στην πρωταγωνίστρια. Ναι, αλλά εγώ τα έκλεβα. Μαμά! Έλα, πάμε να πιούμε ένα τσάι και να μου πεις όλα όσα έκανες. Όχι, δεν μπορώ να στα πω αυτά. Εντάξει, είναι καλή ιδέα, αλλά είμαστε άφραγγοι. Ναι, είμαστε άφραγγοι. Και έπειτα ποιος θα γράψει το ποίημα? Γιατί πρέπει να είναι αληθινό ποίημα, έτσι? Λοιπόν, αυτό είναι το λιγότερο. Θα αντιγράψω τα λόγια από το «Νύχτα φωτιά, ημέρα χιόνι». Αλλά θα πούμε ότι το έγραψε ο Ρόκε Λουτσέρο. Έτσι κι αλλιώς, ο Ρίκι Μάρτιν αποκλείεται να το μάθει. Μπράβο, Αντρέα. Βρήκαμε το ποίημα. Το πρόβλημα τώρα είναι τα λουλούδια. Το πρόβλημα ήταν τα λουλούδια. Μέγκα. Ναι, μπαμπά. Πότε είναι τα γενέθλιά σου? Πλάκα μου κάνεις τώρα? Όχι, όχι. Ρωτάω γιατί ο ταχυδρόμος έφερε αυτό για σένα. Για μένα? Για σένα. Ω, είναι πολύ ωραίο. Κοίτα λουλούδια. Ναι, αλλά ποιος τα έστειλε? Πολύ ωραία, ε. Ναι, αλλά είμαι περίεργη. Ναι, κι εγώ. Λοιπόν, τώρα θα μείνετε για λίγο ακίνητοι, ε. Και όλες οι ρητίδες θα εξαφανιστούν. Αυτό είναι καλύτερο και από την πλαστική εγχείρηση. Έτσι. Μπετί. Ένα λεπτάκι. Μπετί. Τι τρέχει? Έλα λίγο. Με συγχωρείτε, ένα λεπτάκι. Για πες μου, μήπως ο αδελφός σου συμπεριφέρεται παράξενα τελευταία? Όχι, δεν νομίζω. Γιατί, τι έγινε? Μα, τίποτα. Τι όμορφη που είσαι. Παράξενα φέρεσαι εσύ. Εγώ? Τι σου συμβαίνει? Εμένα, τίποτα. Δεν έχω τίποτα. Μπετί, το ήξερες ότι ο αδελφός σου είναι ποιητής?